2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δεν είχα σκοπό να ανεβάσω αυτό το βίντεο, αλλά θα σας πω το λόγο γιατί το ανεβάζω. Δοκιμάζω η κάμερα, πήρα ένα πώς το λένε, μια θήκη για το κράνος για να κρεμάω την κάμερα και δοκιμάζω πως αυτή είναι γωνίες γλύψης κλπ. Τώρα είναι βράδυ, δεν είναι ο κατάλληλος καιρός, αλλά εντάξει, θα δούμε μετά το βίντεο ή θα το ανεβάσω και εντάξει, θα το δω πρώτα βέβαια. Πήρα μια θήκη για το κράνος, το κάτω μέρος του κράνους, μπροστά στο σκιαγόνι, στο πηγούνι. Δεν είμαι οι μάντες σταθερά, ενώ στο προηγούμενο είχα κάνει μια τρυπούλα, μια μικρή τρυπούλα και βίδωσα μια βίδα, οπότε ήταν πολύ σταθερό. Αλλά τώρα, για να μην ειλικρινής, μπορούσα πάλι να το κάνω άνετα, αλλά λυπήθηκα το καινούργιο μου κράνος. Μαύρη γάτα, μαύρη είναι, μαύρη. Βέβαια είναι και βραδάκι. Ελπίζω να ήταν μαύρη και να μην ήταν. Τέλος πάντων, πάμε τώρα για την περιοχή IKEA. Πάμε να δούμε κάτι που θέλω να αγοράσω. Εδώ είναι στα 50 μέτρα, είναι πολύ δύσκολο σημείο και νομίζεις κατεβαίνοντας ότι έχεις προτεραιότητα. Βέβαια υπάρχουν πινακίδες, αλλά η αίσθηση είναι ότι είναι μεγάλος δρόμος, έχεις προτεραιότητα, είναι σταυροδρόμοι και λίγο τα μπερδεύουν τα πράγματα πολύ. Εδώ πολλές φορές έχει ατυχήματα που γίνονται και να έχουμε το νου μας, είναι αυτό που σας λέω. Πολλές φορές έχει και να έχει ατύχημα εδώ, οπότε θα βάλω φανάρια, δεν ξέρω. Και αν θα βάλουν, μήπως περιμένουν να συμπληρώσουν τα ατυχήματα, γιατί στατιστικά όπου γίνονται πολλά ατυχήματα βάζουν και μετά από λίγο ένα φανάρι, ή μετά από λίγο. Πρέπει να γίνουν πολλά ατυχήματα να καταγραφούν, να υπάρξει γκρίνια του κόσμου και μετά να βάλουν φανάρι. Αλλά όταν έχει ο κόσμος ατύχημα και μετά τι να το κάνει, λέει ότι έγινε, πάμε παρακάτω.
δεν φαίνεται τώρα, είναι νύχτα, αλλά είναι που θα γίνουν τα συνεργεία του μετρό. Κάτω από αυτό το κτίριο, που δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι καινούριο, θα βγαίνουν τα βαγόνια του μετρό, όσα είναι για, πώς το λένε, για συντήρηση, ας πούμε, και για σέρβις. Πιο πάνω είναι το παλιό το Μάκρο, τώρα που λέγεται Μάρτ. Εδώ είναι ένα τέρμα λεωφορείων. Εδώ αριστερά μας είναι ο δρόμος που πάει στο παλιό το Μάκρο, το Μάρτ, δεν ξέρω ακόμα όπως λέγεται. Τους κλαπενίζει και αυτό από τέρματα. Και εδώ δεξιά μας είναι, μετά το Βενζινάδικο, είναι μια είσοδος. Λίγο καιρό πριν ήταν το Media Markt, τώρα έγινε public, δεν ξέρω τι έγινε, public έγινε. Και πιο μπροστά, μετά την κυκλική που θα περάσουμε στο λίγο, είναι το μεγάλο που λέμε το σούπερ μάρκετ, το Σκλαβενίκι. Για να είμαι ειλικρινής, όταν οδηγάω μηχανή, πιο πολύ προσέχω από πίσω τους πίσω καθρέφτες παρά μπροστά. Μπροστά έχω την αίσθηση έτσι που βλέπω, οδηγάω όχι με μεγάλη ταχύτητα και υποτίθεται ότι το προλαβαίνω. Πίσω μου όμως δεν ξέρω τι γίνεται, οπότε θα ήταν υπερβολή να πω ότι πιο πολύ κοιτάω καθρέφτες πίσω παρά οδηγάω μπροστά. Αυτοί που το βάλανε μηχανή μέσα στην πόλη το καταλαβαίνουν καλύτερα αυτό που λέω. Τώρα κόψαμε έναν δρόμο, πήραμε κοστά έναν δρόμο για να μπούμε προς το IKEA. Πριν από λίγα χρόνια λίγοι το ξέραν αυτό το δρόμο. Τώρα τείνει να γίνει μεγάλη κυκλοφορία, να βάλουν και σε λίγο και φανάρια. Εδώ είναι τα γηπεδάκια αριστερά μας, που έχει ο κύριος Κερμανίδης, τα 5x5. Είναι καλή ακαδημία. Εδώ όταν έφερνα το μικρό το γιο μου, μετά έρχονταν ο Παυλίδης, αυτό που παίζει τώρα εθνική, με δύο προπονητές και έκανε πέρσι ανατομική, ας πούμε, το πετούσα μπάλα, έκανε σταματήματα, έκανε σουτ κλπ. Ήτανε πριν αρκετά χρόνια. Ήταν ο Παυλίδης 17-18 χρονών. Τώρα δεν ξέρω πόσο είναι, θα το δω μετά στο ίντερνετ. Αυτός που πάει καλά στο εξωτερικό, παίζει εθνική κλπ. Ήταν του κυρίου Κερμανίδη Ακαδημία, παλιός ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ. Οι παλιοί το θυμούνται, σοβαρότατος κύριος, και τον ευχαριστώ για ακόμα μια φορά για ό,τι έκανε για το παιδί. Εδώ αν προλάβουμε το φανάρι θα πάμε τώρα αριστερά, δεν το προλάβουμε, θα μείνουμε στο φανάρι.
και είναι και μεγάλο το φανάρι, κρατάει αρκετή ώρα. Εντάξει, λίγη υπομονή. Τώρα άνοιξα το τζαμάκι από το κράνος. Και μιλάω τώρα λίγο με ανοιχτό τζαμάκι για να δω πως γράφει τώρα η κάμερα. Φυσικά όταν τρέχω με 50-60 χιλιόμετρα σπάνια πάμε στην πόλη 50-60. Όταν τρέχω με 30-40 δεν ξέρω τι θόρυβο βάζει μέσα στη μηχανή, γιατί πρώτη φορά το δοκιμάζω έτσι. Αλλά θα καθίσω και θα δω το βίντεο και θα δω τι θα κάνω. Δηλαδή να το έχω τελείως κλειστό. Στα φανάρια πρέπει να τα ανοίγω λίγο γιατί νοτίζει, οπότε πρέπει να το κλείνω μετά γιατί βάζει αέρα. Να δω το μικρόφωνο πως πάει και ανάλογα θα πράξουμε. Πράσινο φεύγουμε. Εδώ πάμε τώρα προς το αεροδρόμιο. Πάμε περιοχή IKEA. Συνεχίζω και να έχω ανοιχτό το τζάμι. Σε 5, 4, 3, 2 κλείνω και μιλάω να δω που ακούγεται. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε τώρα λοιπόν για περιοχή IKEA. Δηλαδή μου ξαναπατεύεις αυτός ο κόσμος. Είναι σχετικά, είναι προσφότος σχετικά σε σύγκριση με τους άλλους καινούριος, αλλά από ό,τι βλέπετε έχουν περάσει πολλά έργα από εδώ. Στην λωρίδα που είμαι δεξιά, στη Γανία ας πούμε τα κίνητα, χοροπηδάω. Πρέπει να βγω στη μέση μετά, στη δεύτερη, στην τρίτη, για να πάω καλύτερα, αλλά στη μέση, στην τρίτη ή στην τρίτη πρέπει να πηγαίνουμε στέλνοντας και μη γρηγορότερα. Οπότε αν είσαι για βόλτα, κάτσε χοροπηδάς και δεν βιάζεις, αλλά είναι πολύ άσχημο αυτό. Είτε περνάς στην αμάξι, είτε περνάς στη μηχανή. Όσο να περνάς στη μηχανή. Λοιπόν, εδώ είμαστε, φτάνουμε περιοχή IKEA. Αριστερά μας και πάνω είναι το κόσμο, το συγκρότημα με μαγαζιά, εμπορικό κέντρο, πώς λέγεται αυτό δεν ξέρω. Εδώ αριστερά και πάνω είναι το Leroy Merlin, αριστερά το IKEA, Intersport, ένα κτέο πάνω αριστερά. Εμείς θα συνεχίσουμε ευθεία και θα πάμε εκεί που είπαμε. Εδώ ο Leroy Merlin Βασιλόπουλος, πάμε για αεροδρόμιο, κατεύθυνση αεροδρόμιο. Δεξιά μας, θα πούμε δεξιά, είναι τα Fondo Center. Παλιά, εντάξει, είναι χρόνια, είχαν πολύ κόσμο εδώ, γίνονταν χαμός, το πάρκινγκ δεν προλάβαινες να παρκάρεις και σου λέγανε φεύγετε, τα γνωστά με θέση πάρκινγκ.
Άρα τώρα τελευταία με την οικονομική κρίση κλπ, συμμαζεύτηκε λίγο προς την ποσότητα ο κόσμος. Είναι λιγότερο αρκετά, οπότε είναι πιο εύκολο και το παρκάρισμα. Μπροστά το Honda Center έχει στο τελευταίο όροφο μια πολύ ωραία καφετέρια. Εντάξει, ένα self-service είναι και καφέ σερβίρουνε και brunch έχει και λοιπά, που έχει θέα προς τη θάλασσα. Η θάλασσα είναι μέτωπο μπροστά μας. Δεν φαίνεται τώρα για λόγους που είναι νύχτα και είμαστε 150 μέτρα. Αλλά θα πάμε. Πάω για λίγο να δω μέχρι πού μπορώ να πάω. Εδώ και εδώ είναι ένα πολύ ωραίο καφέ, μπαρ, κλαμπ, όπως θέλετε πείτε το Bohem. Έχει αυτό θέα προς τη θάλασσα. Είναι πολύ καλό μαγαζί, από τα καλύτερα της Θεσσαλονίκης. Τέλος πάντων, θα παρκάρουμε τώρα. Αν έχω καλό ήχο, θα ανεβάσω αυτό το βίντεο. Αν δεν έχω, μπορεί να το ανεβάσω πάλι, να το τουμπλάρω, δηλαδή να μιλάω πάνω στο βίντεο. Ό,τι είπα τώρα θα προσπαθήσω να πω και όταν θα κάνω το βίντεο και θα το ανεβάσω. Τα λέμε, θα σας πω πως πάει η δοκιμή σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να είμαστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ, τα λέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.